Δεν θέλω τη συμπόνια κανενό. Δεν τη θέλουμε τη μορταδέλα σου, κύριε υποανάπτυκτε. Ο Λεωνίδας καλλιτέχνης γεννήθηκε και καλλιτέχνης θα πεθάνει. Βάλε τηγάνι σε τους κουραπηγέδες. Τα λεβεντόπεδα με τις μαύρες μπλούζες και τα αρχαιοελληνικά γράμματα Χρυσή Αυγή. Εμείς γουστάρουμε τους αμανέδες. Ό,τι μας λένε θα λέμε όχι. Όχι, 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 όχι. Μια ζωή ξύδι και ξυβολόγχη. Ό,τι μας λένε θα λέμε όχι. Αυτό το κουκουέ δεν το χρειάζεται το λαός. Μια ζωή ξύδι και ξυβολόγχη. Τα τσιπτετέλια τους κατεψυγμένα. Είναι φρέσκια η μορταδέλα. Είσαι. Για τις τουρίστριες, όχι για μένα. Τα ρεζιλίκια τους ήταν μου τα παν. Τώρα 500 χρόνια πίσω. Άντε βρενούμε, άντε βρενούμε. Θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Και τσολιαδάκια με την τζάπαν. Τα ρεζιλίκια τους ήταν μου τα παν. Και τσολιαδάκια με την τζάπαν. Μόνον οι κύριοι Σαμαράς, Βενιζέλος και Κουβέλης.